Η αλήθεια για τη τηλεθέρμανση. Το ψέμα έχει κοντά ποδάρια. Όποιος και να προσπαθήσει να αμαυρώσει ή να απαξιώσει τη τηλεθέρμανση, κάνει μεγάλο λάθος. Υπάρχουν στοιχεία, υπάρχουν ντοκουμέντα. Θυμόστε το 2021 είχε επισκεφτεί τη Φλόρινα ο κύριος Μουσουρούλης, ο πρόεδρος του Ταμείου Δικής Μετάβασης. Και ακούστε τι είπε. Αν το έργο είχε κατασκευαστεί, όπως στη Μεγαλόπολη, η μισή Μεγαλόπολη είχε τηλεθέρμανση, εκεί μας προβλημάτισε ιδιαίτερα. Αν ήταν στην κατάσταση που είναι το Αμίντεο, η Κοζάνη και το Λεμαΐδα, τότε θα έπρεπε να βρεθεί μια λύση, να κουμπώσει με σημεία παραγωγής θερμότητας που να μην είναι βασισμένα αποκλειστικά στη φθήνουσα λιγνητική δραστηριότητα. Αυτό λέει η κοινή λογική. Στα ερωτήματά μου για τη τηλεθέρμανση στον κύριο Μουσουρούλη και για άλλα έργα που δεν κατάφερε να κάνει ο Δήμος, ο κύριος Μουσουρούλης απάντησε ως εξής. Λοιπόν, τώρα, το γιατί ο Δήμος Φλόρινας δεν έχει αυτή τη διοικητική ικανότητα, ας πούμε, ή την τεχνική ικανότητα, είναι μια πολύ μεγάλη κουβέντα που ευχαρίστως να την κάνουμε. Δηλαδή ο κύριος Μουσουρούλης είπε η διοίκηση του Δήμου είναι ανίκανη. Ο Δήμαρχος δηλαδή ήταν ανίκανος να ολοκληρώσει τα έργα.